Καλημέρα. Λέγομαι Ζήκος Παναγιώτης, είμαι νευρολόγος με εξειδίκευση την νόσο του Πάρκινσον και εργάζομαι στο κέντρο Πάρκινσον και διαδροχών μνήμης Αθηνών. Ο σκοπός που επικοινωνώ μαζί σας είναι για να σας ενημερώσω για μια καινούργια συσκευή που έχει έρθει να μας βοηθήσει να εξετάζουμε αντικειμενικότερα τους ασθενείς με νόσο του Πάρκινσον. Ας τα δούμε λοιπόν με τη σειρά. Όπως θα θυμάστε, η νόσος του Πάρκινσον μπορεί να σταδιοποιηθεί σε 5 διαφορετικά στάδια, από το στάδιο 1 στο στάδιο 5, που είναι και το τελικό στάδιο, και ο ασθενής βρίσκεται σε αναπηρικό αμαξίδιο. Δεν σημαίνει ότι όλοι οι ασθενείς θα καταλήξουν στο τελικό στάδιο. Ο σκοπός, ο δικός μας, των γιατρών, είναι να μην πάμε στο τελικό στάδιο. Στα προηγούμενα λοιπόν στάδια, οι ασθενείς βιώνουν κινητικές διακυμάνσεις. Κινητικές διακυμάνσεις τι σημαίνει? Ότι οι ασθενείς παίρνουν ντοπαμίνη, η ντοπαμίνη τους βοηθάει, η δράση αυτή κρατάει για μερικές ώρες και αρχίζει και τους αφήνει. Έχουν δηλαδή διακυμάνσεις στη διάρκεια της ημέρας. Είναι σε φάση on, σε φάση off. Σε φάση on, σε φάση off. Στην καλή κατάσταση λοιπόν, στη φάση on, μπορούν να κάνουν τις δραστηριότητες που επιθυμούν, στη φάση off όμως δυσκολεύονται. Είναι πολύ σημαντική λοιπόν η έγκαιρη αναγνώριση των κινητικών διακυμάνσεων, ώστε εμείς οι γιατροί να τις αντιμετωπίσουμε και να τους επαναφέρουμε σε ένα προηγούμενο στάδιο. Να μην καταλήξουν δηλαδή στο τελικό στάδιο. Πώς γίνεται αυτό? Με έναν σύγχρονο τρόπο. Μέχρι τώρα, θα θυμάστε όταν έρχεσαι στο ιατρείο, εξετάζουμε τα συμπτώματα της Πάρκινσον, που το σημαντικότερο είναι ο τρόμος, η βραδικινησία, η δισκαμψία, η αστάθεια στο περπάτημα. Κάνοντας απλές κινήσεις, αυτή. Η εξέταση όμως δεν αντιπροσωπεύει την κατάστασή σας όλη τη διάρκεια της ημέρας. Εγώ θα σας εξετάσω 15-20 λεπτά, αλλά η κατάστασή σας θα αντιπροσωπεύει εκείνη τη στιγμή που σας εξετάζω. Αν είστε δηλαδή σε φάση on εκείνη τη στιγμή, δεν σημαίνει ότι είστε το ίδιο και την υπόλοιπη μέρα. Αν είστε σε φάση off, δεν σημαίνει ότι σε φάση off θα είστε και την υπόλοιπη μέρα. Υπάρχει λοιπόν αυτή η συσκευή, το Holter, για την νόσο του Parkinson, το Staton Holter, που είναι μια ιατρική συσκευή και έρχεται να καλύψει αυτό το κενό. Να μάθω δηλαδή εγώ σαν γιατρός πώς είστε τις υπόλοιπες ώρες της ημέρας σας. Έχει μεγάλη ακρίβεια και ειδικότητα, πάνω από 94-95%, και είναι μια ιατρική συσκευή που πολύ εύκολα μπορεί να χρησιμοποιήσει ένας ασθενής. Πώς χρησιμοποιείται? Έρχεται στο ιατρείο ή το στέλνουμε στο σπίτι, του δίνουμε το Holter, το φοράει το πρωί σε μια ειδική ελαστική ζώνη, αυτή εδώ, την οποία την περνάει αριστερά, πιο ψηλά από τη ζώνη του, γύρω-γύρω στο σώμα του. Και το μόνο που έχει να κάνει είναι, κάθε φορά που παίρνει ντοπαμίνη, να πατάει το πράσινο κουμπί. Όταν πατήσει το πράσινο κουμπί, στην αναφορά που θα λάβω εγώ, θα έχει εμφανιστεί μια μαύρη γραμμή, που σημαίνει ότι πήρε φάρμακο. Και εγώ θα καταλάβω αυτό το φάρμακο τι δράση είχε την υπόλοιπη ώρα μέχρι να ξαναπάρει φάρμακο. Αυτό λοιπόν είναι ένα report από έναν ασθενή που το φόρεσε, από ό,τι βλέπω, 6,5 μέρες. Βλέπουμε κόκκινες περίοδοι που είναι οι off, περίοδοι πράσινες που είναι οι καλές ώρες, on, και κίτρινες οι ενδιάμεσες. Βλέπουμε επίσης αυτόν τον ασθενή κάποια κυκλάκια που σημαίνει ότι είχε freezing, πάγωμα δηλαδή στο περπάτημα, και κάποιες μοβ γραμμές που σημαίνει ότι είχε υπερκινησία. Το φάρμακο ήταν περισσότερο από αυτό που χρειαζόταν. Ας δούμε λοιπόν μαζί μια ανάλυση μιας ημέρας. Κάθε σειρά είναι μια ημέρα. Εμείς θα διαλέξουμε την Τετάρτη. Ξεκίνησε ο ασθενής λοιπόν το πρωί, πάτησε το κουμπάκι, πήρε φάρμακο, άρχισε να τον βοηθάει το φάρμακο, μετά από λίγο άρχισε να τον αφήνει, τον άφησε, ξαναπήρε φάρμακο, τον βοήθησε, άρχισε να τον αφήνει, τον άφησε. Και τι παρατηρούμε εδώ? Ότι όλες τις ημέρες, στις ώρες μεταξύ 6 με 8, ο ασθενής είναι σε φάση off. Του λείπει φάρμακο. Αν και παίρνει φάρμακο, όλες τις μέρες αυτές πήρε ντοπαμίνη, αυτή δεν ήταν ικανή να τον βάλει γρήγορα σε μια φάση on.
Του πήρε 1,5 με 2 ώρες περίπου για να πάει σε φάση on. Όμως, προσέχοντας το διάγραμμα, θα δούμε ότι και άλλες ώρες της ημέρας είχε τέτοιες off περιόδους. Συνολικά 4 φορές την ημέρα αυτός ο ασθενής ταλαιπωρείται με off περιόδους. Συνολικά μπορεί να είναι από 1,5 ώρα έως 5,5 ώρες οι φάσεις off μέσα στην ημέρα του. Είναι δηλαδή ένας ασθενής που χρειάζεται ρύθμιση. Αν εγώ λοιπόν τον είχα εξετάσει πρωί της Τετάρτης που ήταν σε φάση on, δεν υπήρχε περίπτωση να ξέρω ότι κάθε απόγευμα στις 6 ώρα αυτός βρισκόταν σε φάση off και για πόση ώρα. Πόσο μάλλον δεν θα μπορούσα να ξέρω ότι 4 φορές την ημέρα ταλαιπωρείται από αυτές τις φάσεις off. Ούτε και ο ίδιος ασθενής, αλλά ούτε και η οικογένειά του μπορεί να μου πει εμένα αυτή την πληροφόρηση. Γι' αυτό λοιπόν το Holter είναι πάρα πολύ σημαντικό να το χρησιμοποιούμε τουλάχιστον 2 φορές το χρόνο, κάθε 6 μήνες, γιατί μας παρέχει αυτή την αντικειμενική πληροφόρηση. Θα σας δείξω και κάποια άλλα παραδείγματα από ασθενείς που είναι και αυτοί αρρύθμιστοι. Αυτός ο ασθενής, ας πούμε, έχει 2 περιόδους σε φάση off, 12 και 8 το βράδυ, άλλες περιόδους που είναι σε φάση υπερκινησίας, η μοβ γραμμή, και άλλες περιόδους που κάθεται, είτε γιατί δεν μπορεί να περπατήσει, είτε γιατί εργάζεται. Αυτός ο ασθενής, λοιπόν, άλλος ασθενής, το πρωί είναι σε μια ενδιάμεση κατάσταση, κίτρινο, αρχίζει και βελτιώνεται μέχρι τις 2 η ώρα, ταλαιπωρείται από συχνά freezing, τα κυκλάκια που βλέπετε, και μετά τις 2 είναι σε φάση off. Μπορεί να φτάσει έως και 7 ώρες την ημέρα, 7 ολόκληρες ώρες την ημέρα να είναι σε φάση off. Αυτός ο ασθενής έχει 3 περιόδους την ημέρα σε φάση off και κάποιες ενδιάμεσες περιόδους. Αν λοιπόν εγώ έχω αυτή την πληροφορία από ένα Holter, μπορώ να ρυθμίσω εξατομικευμένα τη φαρμακευτική αγωγή και να πάρουμε ένα τέτοιο διάγραμμα, που αυτό είναι ένα διάγραμμα σωστά ρυθμισμένο ασθενούς. Θα δείτε ότι οι συνολικές ώρες off την ημέρα είναι από μισή έως 1 ώρα. Άλλες μέρες δεν έχει και καθόλου off μες την ημέρα. Ή πολύ υπερκινησία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που αφιερώσετε χρόνο να παρακολουθήσετε αυτή την ενημέρωση για τον καινούριο τρόπο εξέτασης ασθενών με νόσο του Πάρκινσον και θα χαρώ πάρα πολύ να σας δω από κοντά στο ιατρείο. Καλή συνέχεια.